Γεια σας. Αυτά τα αεροπλάνα είναι της Ολυμπιακής. Φτιάχνονται στο αεροδρόμιο της Αθηνάς. Έχει ένα κτίριο της Ολυμπιακής. Και έτσι τα βάφουν και άλλα. Αυτό το αεροπλάνο είναι Boeing 737. Να το. Και αυτό είναι το DAS 730, το DAS 8300 της Ολυμπιακής. Δεν πηγαίνω σε πολλά αεροδρόμια, μόνο σε λίγα και σε δύο εξωτερικά και τέτοια. Τον Οκτώβριο δεν θα πηγαίνουν οι Ολυμπιακοί στη Ρόδο και τον Οκτώβριο δεν θα πηγαίνει στη Θεσσαλονίκη. Αυτά ήταν τα νέα. Αν θέλετε μπείτε στο 11 Aviation και δείτε τα νέα, όλα τα αεροπλάνα.